Έτσι. 1-3-2, Μάρκο. Τον πήρες. Τον πήρες. Ναι ρε φίλε, δεν μπορώ να παίξω. 1-2-3, βγάζε το, βγάζε το. 1-2-3 παίζει, παπά. Κόλλαμε. Έτσι, βρες και το δεξί μετά, και το δεξί. Έτσι, έτσι. Σταθερά, Παίξε εκεί, πίεσε τον, Μάρκο. Έτσι, μπράβο. Μάρκο 3. Ή Μάρκο, εσύ. Πάμε Μάρκο 3, 1-2-3. 1-3-2 μόνο, πες του τρώει. Βγάζε το, βγάλ' το. Πάμε, 3. Μπράβο ρε Μάρκο, δώσ' το ξανά. Έλα, τελειώνει. 40, πέναλε, ένα. Πάμε, πάμε. Έτσι ρε Μάρκο. Τι σκύφι μου, έτσι. Τώρα πίεσε τον. Δώσ' το. Δεξί. Μπράβο ρε Μάρκο. 1-3-2 ρε. Δώσ' το εκεί πέρα. Πάμε, μισό ακόμα. Έλα, μισό τελειώνει, πάμε. Ανέβασε λίγο. 1-3-2. Πάμε. Φιλί. 1-3-2. Έλα Μάρκο, τώρα 1-3-2. Φτάνει. Παίξε το εκεί. Πάμε, ανέβασε, τελειώνει. Πάμε. Πίσω Μάρκο, εκεί δουλεύεις, μπράβο, έλα. Εκεί δουλεύεις, καλά. Σπάς το πρώτο χτύπημα, Δούλεψε το αριστερό, Μάρκο, βγάλ' το εκεί πέρα, βγάλ' το. Δώσ' το να πιάσεις, Δώσ' το τώρα, άντε μπράβο. Άμπερκατ κάτω. Βρες απόσταση. Βρες απόσταση με το αριστερό πρώτα. Έλα, παίξε ρε Μάρκο λίγο, παίξε. 1-3-2, πάμε. Πάμε, βρες απόσταση, δώσ' το εκεί. 1-2, παπά. Έτσι, μπράβο. Άμπερκατ. Μπράβο Μάρκο. Έτσι, μπράβο. Μπράβο Μάρκο, μπράβο. Μπράβο ρε Μάρκο.